Εικόνες βιβλικής καταστροφής από την πρωτοφανή θεομηνία. Δρόμοι μετατράπηκαν σε ποτάμια και έπνιξαν τους στόλους, τις γωνιές και το αυδού του Δήμου Χερσονήσου, τον Αρχάγγελο, το Σκλαβενοχώρι, τους Ασκούς και πολλά χωριά του Δήμου Μινώα. Η νύχτα που πέρασε ήταν δραματική για τους κατοίκους της περιοχής. Δύο γυναίκες διασώθηκαν την τελευταία στιγμή και μεταφέρθηκαν σε γειτονικά σπίτια. Βάλαμε την πυροσβεστική και την ανεβάσαμε από το τυχείο το δικό μου και την έβαλα μέσα στο σπίτι μου. Γιατί θα πνιγότανε. Ήρθε η πυροσβεστική, ένας κύριος και με έβγαλε έξω. Δόξα τω Θεώ, είχα τη βοήθεια και ήμουν εντάξει. Ταράτσα, στην ταράτσα. Πώς ήταν οι ώρες αυτές που πέρασαν? Μέσα στόσο απόγνωση. Πειράξανε την τσίτη του ποταμού και όπως βλέπετε η τσίτη έχει αλλάξει πορεία. Και ήρθε μέσα στο χωριό και πνιγήκαμε. Αυτό είναι, με απλά λόγια. Δεν μπορούσα να ανοίξω την πόρτα. Να αυτό. Πήγατε. Η πυροσβεστική με κρατούσε, έβγαινα στο αμάξι και με έπαιρνε και το νερό από κάτω. Συνεργεία της πυροσβεστικής προσπαθούσαν από το πρωί να αντλήσουν νερά από υπόγεια διαμερίσματα και αποθήκες. Έχω πλημμυρίσει και το 16, κυρία μου, και το 18 τέσσερις φορές. Η αποθήκη μου ένα μέτρο, ο κήπος μου, το παρολίγο και το σπίτι μου. Ο οδηγός ενός αυτοκινήτου που εγκλωβίστηκε από το ύψος των νερών σώθηκε με τη βοήθεια των ανδρών της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Είχαμε ένα απεγκλωβισμό στο σταυροδρόμιο πιο κάτω, το οποίο είχε εγκλωβίσει ένα αυτοκίνητο. Όμως πριν να φτάσουμε εμείς, είχε καταφέρει ο οδηγός, είχε απεγκλωβιστεί και απλά το βοηθήσαμε λίγο πιο, να έρθει πιο κοντά στο ασφαλέ σημείο. Συνεργεία του Δήμου Μινώα και της περιφέρειας άνοιγαν χαντάκια από το πρωί για να διοχετεύσουν τα νερά που είχαν σωρευτεί, καθιστώντας αδύνατη την κίνηση οχημάτων μέχρι το μεσημέρι. Οι κάτοικοι λένε ότι τα νερά έχουν μπλοκαριστεί λόγω των έργων που γίνεται. Από εδώ θα περάσει ο δρόμος που θα συνδέσει το αεροδρόμιο με το βόρειο δικό άξονα. Και λένε ότι έχουν μπλοκαριστεί κάποια ρέματα τα οποία υπήρχαν εδώ χάμω και γι' αυτό το πράγμα δεν είχε διέξοδο το νερό και λένε ότι μπήκε στα σπίτια μέσα. Άλλοι λένε ότι είχαμε και από παλιά. Οι εικόνες γύρω από το φράγμα από Σελέμη είναι απόκοσμες. Έχει αλλάξει η μορφολογία του εδάφους και της περιοχής, ειδικά έξω από το χωριό. Βρισκόμαστε στον αγροτικό δρόμο που ενώνει τους στόλους με το αυδού και τις γωνιές. Δρόμος δεν υπάρχει πλέον. Τα ορμητικά νερά ξύλωσαν την άσφαλτο. Τόνι βράχων, νερού και λάσπης έχουν αφανίσει ζώα, κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις, δρόμους και γεφυράκια, ιδίως στο δικό τμήμα από τους στόλους προς το αυδού. Είναι βιβλική καταστροφή. Δεν υπάρχει. Εγώ έχω μεγαλώσει εδώ μέσα. Η εικόνα είναι, λες και είσαι σε άλλο κόσμο. Ο Θεός καταράστησε εδώ τον τόπο, δεν ξέρω. Μπήκε μέσα, τα άπνιξε τα μυτιά, έχει πάρει μεγάλα, έχει πάρει μυτιά, πνιμένα όλα μέσα. Τα ορμητικά νερά ξύλωσαν την άσφαλτο και τεράστια κομμάτια παρασύρθηκαν χιλιόμετρα μακριά. Διάλυσε και τη θωράκιση εδώ απέναντι. Εκεί απέναντι υπήρχαν σύρματα για να θωρακιστεί το πρανές. Η ένταση του νερού υπήρχε ένα μικρό γεφυράκι και απέναντι ο δρόμος ερχόταν προς τα δω. Καταστράφηκαν όλα από ό,τι βλέπετε, πλήρη καταστροφή. Όπως και ανάντι. Ανάντι είναι ακόμα μεγαλύτερη ζημιά. Εκατοντάδες εγωπρόβατα έχουν χαθεί κατά από τόνους λάσπης είτε έχουν παρασυρθεί από τα νερά. Το νερό, αν πας πιο μέσα, είναι υπόστοιχο του βοσκού και έφτασε 3 μέτρα το νερό στο ύψος. Θέλουμε τη βοήθεια της περιφέρειας του ΕΛΓΑ να έρθουν να δουν τι θα κάνουμε. Είναι αποκλεισμένοι οι δύο άνθρωποι στην Άμπελο και στους στόλους. Τι να πούμε. Αν δεν βοηθήσει το κράτος, εμείς είμαστε τελειωμένοι. Έχουμε ήδη πεθάνει. Απόγνωση και στους Ασκούς. Εκτός από τις εκτεταμένες καταστροφές στο δικό δίκτυο, τα νερά αφάνισαν καλλιέργειες, ξερίζωσαν ακόμη και τα ελαιόδεντρα, με τους αγρότες της περιοχής να μην μπορούν να πιστέψουν στα μάτια τους. Έχουν χαθεί σε μια νύχτα περιουσίες, ολόκληρες περιουσίες, ελιές έχουν ξεπατωθεί, τσίπη, μεγάλη καταστροφή. Παράκληση, να μας δώσει λίγη βοήθεια, να μας καθαρίσει κανένα δρόμο, να μαζέψουμε καμιά ελιά. Τέτοιο φαινόμενο δεν το έχω ξαναδεί. Μεγάλες καταστροφές, δεν έχει αφήσει τίποτα. Περβόλια, κήπους, ελιές, όλα τα έχει ρημάξει.